Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο του καναλιού με το DJI Flip. Θα κάνουμε ένα range test. Ένα range test το οποίο θα είναι σε πόλη, άρα σε περιβάλλον πόλης, άρα θα δούμε πώς συμπεριφέρεται σε τέτοιες συνθήκες το Flip. Με ανισχύει λίγο αέρας, οπότε δεν ξέρω πόσο θα το τραβήξω μέσα. Με αυτό που βλέπω ο αέρας φυσάει κόντρα, δηλαδή θα ταξιδεύουμε κόντρα και στο γύρνα θα τον έχουμε ούριο, οπότε θα μας είναι καλύτερα. Αλλά πάμε να δούμε πώς συμπεριφέρεται το Flip σε περιβάλλον πόλης. Συγκεκριμένα έχω έρθει σε ένα λοφάκι και θα πάω εκεί πέρα μέσα. Όπως βλέπετε υπάρχει οπτική επαφή τέλεια. Εγώ είμαι σε μικρό λοφάκι και όλα είναι παρακάτω. Άρα θέλω να προσέξω και το ύψος μου για να δω και τον αέρα και τα λοιπά. Στα πρώτα 500 μέτρα, 1000 μέτρα, μη σας πω, θα κρίνουμε τον καιρό για να δούμε αν μπορούμε να πάμε παραμέσα ή όχι. Πάμε λοιπόν να μπω στο αυτοκίνητο, να μην έχουμε τη φασαρία και να απογειωθούμε. Λοιπόν, είμαστε μέσα. Δορυφόρους έχει πιάσει το Flip. Είναι νομίζω μια χαρά. Το βάζω να γράφει και να το δυναμώσω και λίγο. Και πάμε να απογειωθούμε. Απογειωθήκαμε. Δεν το βλέπω να κουνιέται πολύ. Περισσότερο ρηπές πρέπει να έχει νομίζω, παρά συνεχόμενο άνεμο. Αλλά θα το κρίνουμε, όπως σας είπα, κατά τη διάρκεια της πτήσης. Έχω βάλει και ND απάνω, αλλά δεν το έχω βάλει εθελημένα. Απλά είχε μείνει από την προηγούμενη πτήση, οπότε δεν θα το βγάλω. Θα βάσω λίγο το σκίαστρο εδώ στο αυτοκίνητο. Να πάρουμε λίγο ύψος. Να ελέγξουμε τους δορυφόρους μας τα πάντα. Και πάμε να δούμε τι θα δούμε. Είμαστε μια χαρά. Φαίνεται να υπάρχει κάποιο καιρικό θέμα, ούτε κόντρες πολλές έχουμε από ό,τι βλέπω, ούτε τίποτα. Στα 30 μέτρα θα το πάω και θα προχωρήσουμε στο σημείο. Να δω τώρα, σε ένα σημείο θα κάνω το εξής. Εδώ στα 300 μέτρα θα γυρίσω πίσω, να κοιτάω από εκεί που ξεκίνησα και θα έρθω κόντρα. Να δω η ταχύτητά μου είναι εντάξει και φαίνεται να είναι εντάξει, οπότε δεν φαίνεται να έχουμε πρόβλημα. Άρα προχωράμε. Πάμε λοιπόν να δούμε τι θα καταφέρουμε. Φυσικά σε ένα σημείο και μετά θα σταματήσω γιατί δεν νομίζω να υπάρχει πρόβλημα. Βασικά νομίζω θα το βάλω και στο sport mode, γιατί ξέρουμε ότι είναι λίγο πιο αργό το Flip, οπότε να μπορέσουμε να καλύψουμε απόσταση πιο γρήγορα. 500 μέτρα, 700 μέτρα, 33 μέτρα ύψος. Ας το πάω στα 40. Από ό,τι βλέπω θα μας πάρει λίγο. Μου κάνει και κάποια σπασίματα, απλά θεωρώ ότι αυτά τα σπασίματα πρέπει να είναι για κάποιο λόγο από το κινητό τηλέφωνο, γιατί πετάω με νητρία, γιατί βλέπω το σήμα δεν έχει κανένα πρόβλημα. Ελέγχω την μπαταρία μου και προχωράμε. Όπως είπαμε, περιβάλλον πόλης. Δεν έχω καμία αμφιβολία για το range του Flip. Τα σπασίματα συνεχίζει να τα κάνει. Μου τα έκανε και εδώ κοντά, δεν ξέρω αν είναι κάποια τοπική παρεμβολή εδώ πέρα που κάθομαι εγώ.
Εν τω μεταξύ δεν θυμάμαι και πόσο είναι και το return to home altitude, είναι στα 45, οπότε στο γύρνα μάλλον θα το κάνουμε return to home. Και φυσικά τώρα έπεσε μια μπάρα και φυσικά ο νους μου είναι στην μπαταρία και στον καιρό, να δούμε ότι όλα είναι καλά. Όλα ανταποκρίνονται έτσι όπως πρέπει να ανταποκρίνονται. Δεν έχω φτιάξει ακόμα τις ρυθμίσεις στο gimbal και στις στροφές και είναι λίγο απότομα, παρόλο που είναι sport mode, συνήθως τα φτιάχνω για να είναι πιο ομαλά. Είμαστε στα 2.000 μέτρα. Νομίζω ότι στα 3.000 μέτρα φτάνουμε άνετα. Δεν θέλω να το πιέσω και πάρα πολύ. Είναι ξεκάθαρο το γεγονός ότι με το OcuSync 4 όσο βλέπεις τόσο πάει. Και αυτό κυρίως δεν θέλω να το πιέσω πολύ, γιατί όπως έχουμε πει, το θέμα καιρού με το flip πρέπει να το προσέχουμε πολύ. 2.300 μέτρα σε λίγο. Και προχωράμε σε sport mode. ...2.500 μέτρα σε λίγο, με 62% μπαταρία. Όπως βλέπετε έχω το νου μου στην μπαταρία, 61 τώρα. Θέλω να το πάω στα 3.000 μέτρα. Δεν είναι ιδανικές οι συνθήκες, οι καιρικές δεν είναι καθόλου ιδανικές οι συνθήκες. Έχει κάποιες ρηπές, γενικώς δεν είναι ό,τι καλύτερο. Πολύ ανοιχτό το πεδίο που πετάμε. Όπως βλέπετε κάποιες άλλες φορές είναι 6 η ταχύτητα, τώρα έχει πάει 8, τώρα πάλι 6. Που σημαίνει ότι έχει ρηπές. Άρα θέλω μπαταρία για να γυρίσω πίσω. Και θα το πάω, είμαι 58%, θα το πάω στα 3.000 μέτρα, εδώ πέρα κάπου κοντράρι. Και θα το γυρίσουμε πίσω. Πάντως από σήμα, όπως βλέπετε, κανένα πρόβλημα, είναι full. 2.800 μέτρα, σε λίγο είμαστε 3 και το γυρνάμε. Είμαι σίγουρος ότι θα πήγαινε οπωσδήποτε άλλο 1,5 χιλιόμετρο σε ιδανικές καιρικές συνθήκες, τις οποίες κοντά είμαστε, αλλά δεν τις έχουμε στο 100%. 3.000 μέτρα λοιπόν, με απόλυτη άνεση, και σε αυτό το σημείο γυρνάω προς τα πίσω. Δείτε πόσο πολύ έχουμε διανύσει, και όπως είχα προβλέψει και ευτυχώς για μας, τόση ώρα ταξιδεύαμε κόντρα στον αέρα, και όπως βλέπετε τώρα είμαστε με 12 μέτρα το δευτερόλεπτο, που αυτό βοηθάει πάρα πολύ την μπαταρία μας και να επιστρέψουμε μέσα σε ασφαλή όρια μπαταρίας. Οπότε εγώ απλά πηγαίνουμε σχεδόν τη διπλάσια, για να μην σας πω τη διπλάσια ταχύτητα, σχεδόν τη διπλάσια ταχύτητα. Παιδιά, είμαστε 12 μέτρα το δευτερόλεπτο, και πριν γυρίσω από τα 3.000 μέτρα πίσω, πριν κάνω τη στροφή, ήμασταν στα 6 μέτρα το δευτερόλεπτο. Δηλαδή θα διανύσουμε την ίδια απόσταση περίπου στο μισό χρόνο από ό,τι κάναμε για να πάμε στα 3.000 μέτρα. Αυτό να ξέρετε είναι κάτι πολύ σημαντικό για τα range test. Όταν κάνετε range test, είτε οι συνθήκες θα είναι τέλειες, είτε όταν κάνετε range test θα πετάτε κόντρα στον αέρα και στο γύρνα θα τον έχετε ούριο για να σας βοηθάει. Κανένα πρόβλημα, απολύτως κανένα πρόβλημα. 2.000 μέτρα, υπεράνε το range test. Όπως βλέπετε από κάτω μας περιβάλλον πόλης και πολύ πυκνό κιόλας, που σημαίνει Wi-Fi, που σημαίνει παρεμβολές, που σημαίνει πολλά πράγματα.
Θα το έβαζα στο auto return to home, αλλά μ' αρέσει να πετάω, όπως και σε όλους μας. Θα κάνουμε ένα ξεχωριστό βίντεο να τεστάρουμε το return to home, να δούμε ότι είναι όλα εντάξει και εκεί που είναι, αλλά θέλω να δω αυτό το πόσο κοντά θα πέσει θα προσγειωθεί στο στόχο το drone, στο return to home. Και όπως βλέπετε ήδη καλύψαμε από τα 3.000 μέτρα τα 2.000 μέτρα και περισσότερο και πλησιάζουμε στο σημείο της προσγείωσης. Γι' αυτό και εγώ θα βγω σε αυτό το σημείο έξω για να δούμε το flip που έρχεται άνετο με 39% μπαταρία χωρίς κανένα πρόβλημα. Να σας πω την αλήθεια, είμαι στο τσακ να σηκώσω και δεύτερο drone τώρα, βγάλω καμία φωτογραφία, αλλά είναι ο ήλιος, το φως είναι λίγο χάλια, οπότε δεν ξέρω αν έχει νόημα. Φτάνουμε πίσω, 38% μπαταρία, πολύ εύκολα. Νόμιζα ότι θα είχαμε θεματάκια, αλλά τελικά δεν είχαμε κανένα θέμα. Θα βγάλω το sport mode, δεν χρειάζεται πλέον. Θα είμαστε με normal mode. Και ερχόμαστε, συνήθως πετάω πίσω από αυτό το λοφάκι, σε αυτό το σημείο. Και ερχόμαστε εκεί, πολύ ωραία. Το βλέπω, το drone. Είναι απάνω, νομίζω το βλέπετε κι εσείς. Και το φέρνω με την όπισθεν για να κάνει την προσγείωσή του. Προσέχω λίγο να κεντράρω. Είναι και λίγο... Το flip είναι λίγο μεγάλο, δεν είναι να πεις. Και προσγειωνόμαστε. Είμαστε κάτω με το DJI Flip. Λοιπόν, αυτό ήταν άλλο ένα βίντεο του καναλιού. Κάναμε ένα range test σε περιβάλλον πόλης. 3.000 μέτρα με απόλυτη άνεση. Τώρα το πόσο θα μας έφτανε η μπαταρία, πιστεύω 1,5 χιλιόμετρο ακόμα το πήγαινε. Είδατε ότι είχα κόντρα τον αέρα, δυσκόλευε και αυτό, δηλαδή σε μέρα όπου δεν θα υπήρχε κανένα τέτοιο πρόβλημα, αέρα εννοώ, και ήμασταν sport mode, 12 πήγαινε, 12 μέτρα το δευτερόλεπτο πήγαινε, 12 μέτρα το δευτερόλεπτο έλα, τα πράγματα θα ήταν πολύ καλύτερα, αλλά δεν είναι ιδανικός ο κόσμος, έχουμε και τις συνθήκες τις οποίες δεν μπορούμε να τις αλλάξουμε. Ευχαριστώ πολύ που ήσασταν για άλλο ένα βίντεο κοντά στο κανάλι. Στο κανάλι που μιλάει για drone στη γλώσσα μας, στα ελληνικά. Θέλω να το τονίσω αυτό. Like, subscribe, τα σχόλια σας από κάτω και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια χαρά!